Τσιμίκας, απέφυγε το φάουλ από τον Μίλλερ, κάνει και τη σέντρα. Μπορεί να μείνει και πανά. Η μπάλα εκπέρα στη γραμμή. Πρέπει να είναι γκολ. Παλιά. Άβυλα. Τι έκανε. Άλλη μια σέντρα για τον Ελαραμπή. Φοβερό γκολ. Ραντζέλοβιτς. Το σουτ. Καλό. Καλό. Πολύ καλό. Γκολ και 3-0. Και κάνει και τη σέντρα. Ό,τι κίνητο. Ό,τι κίνητο. Αυτή ευκαιρία. Νέος ο Μαρσούρας. Γκολ. Φωτούνης. Το σουτ. Γκολ. Η σέντρα. Η κεφαλιά. Από κοντά. Γκολ. Θα το κάνει ο Καμαρά. Είμαστε στα δίχτυα. Και άλλη σέντρα. Πέρασε η μπάλα. Γκολ. Μπήκε Μπόριαν. Ελαραμπή. Γκολ. Μες στην περιοχή ο Ποντένσε. 4.